Το τσιμπούκι την έχουμε πάρει. Εντάξει. Του Θανάση έχει κάνει καπέλα. Καπέλα, εντάξει, καπέλα τα φοράει στη γυναίκα του. Τέτοιο καπέλο όμως δεν μπορεί να φτιάξει κάθε γυναίκα. Δεν είναι παναχαϊκή παιδάκι. Το είναι ειδικό το καπέλο. Παναχαϊκή παιδάκι. Μόνο το σύρμα βρήκε μάμα στον Άγιο να ζώσει το παντελόνι. Α, μπράβο. Και από το πίσω, ναι. Και από το πίσω, έλα άντρακες. Εγώ όμως θα το φάω. Δεν το σπάσα να το καμαρώσω. Κάτσε, μ' αρέσει αυτό. Έλα, εκεί. Πάμε. Πάμε να φάμε. Όχι, ας έχουν στρώσει τα